Γεια σας παιδιά, λοιπόν, θέλω να σας πω κάτι αλλαγές και κάποια πραγματάκια που θέλω πολύ να γίνουν. Οι αλλαγές είναι, θα σας λέω αγγελούδια μου ή αγγελίδια μου, ναι δεν έχει πολύ αυτό. Ή αγγελικάκια μου θα σας λέω, δεν ξέρω τώρα. Και τώρα τα πραγματάκια που θα γίνουν είναι πως θέλω, πως θα σας πω να τα κάνετε. Είναι πως θέλω να προχωράμε εγγραφές και να πέφτουμε. Και θέλω να ξέρω εγώ τουλάχιστον θα κάνω για λίγο καιρό quit μέχρι να φτάσουμε ξέρω εγώ τουλάχιστον 151 subs και ευχαριστώ που φτάσαμε 132 subs. Χαρήκα πάρα πολύ όταν το είδα γιατί είχαμε καλέσει στις 131 και τα άλλα πραγματάκια που θέλω είναι τουλάχιστον το χρόνο να έχω φτάσει 200 subs ή τουλάχιστον 1000 subs. Ναι. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Ήταν ένα μικρό πραγματάκι που θέλω να αλλάξω τις αλλαγές και τέτοια. Γι' αυτό ναι, bye και κακιά μου.